Βεβαίως θίξατε ένα μεγάλο θέμα αυτό με την αμόχωστο που πληγώνει τις ψυχές και τις καρδιές μας και το σώμα μας το ίδιο, με όλα αυτά που βλέπουμε να διαδραματίζονται το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους μήνες. Ένεκα δεν ξέρω πώς θα την ονόμαζα, αυτής της ανεδούς συμπεριφοράς του Τούρκου Προέδρου, να έρχεται, λέει, να κάνει πικνίκ σε μια πόλη μέσα στην οποία οι εκκλησίες που στέκονται όρθιες, λέγω εγώ, βοούν από μόνες τους ότι αυτή η πόλη είναι χριστιανική και ελληνική και δεν μπορεί ένας κύριος εντός εισαγωγικών να έρχεται να οργανώνει πικνίκ σε μια τέτοια πόλη. Είναι απαράδεκτη συμπεριφορά και αυτό θα σας το αποκαλύψω τώρα. Δεν το έχω πει. Αυτές τις μέρες έχω στείλει γράμμα σε όλους τους Ευρωπαίους ηγέτες των κυβερνήσεων, του Ευρωκοινοβουλίου, της Κομισιόν και ούτω καθεξής, με το οποίο γράμμα εκφράζω την απαρέσκεια μου, τη θλίψη μου, αλλά και την κριτική μου για τη συμπεριφορά της Ευρώπης, η οποία δεν μπορεί να συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο και να χαϊδεύει τον κύριο Ερντογάν, γιατί έχουν τα συμφέροντά τους στην Τουρκία, και όπως γράφω στο γράμμα μου, δεν μπορείτε να πουλείτε συνέχεια εξοπλισμό σε μια χώρα η οποία χρησιμοποιεί τον εξοπλισμό που του δίδεται για να σκοτώνει αθώους ανθρώπους και να οδηγείται σε γενοκτονίες, όπως έκανε με τους Αρμενίους, όπως έκανε με τους Έλληνες της Μικράς Ασίας, όπως έκανε με τους δικούς μας ανθρώπους εδώ στα κατεχόμενα, που έκανε εθνικό ξεκαθάρισμα, ή όπως κάνει τώρα με την συμμετοχή της στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Αυτά είναι απαράδεκτα τα γεγονότα και γι' αυτό εκφράζω τον θυμό μου με αυτόν τον τρόπο. Συγγνώμη που μιλάω κιόλας, αλλά δεν μπορώ να κρύψω το θυμό μου με όλη αυτή την κατάσταση και κάνω έκκληση ούτως ώστε να σταματήσει αυτή η κατάσταση, ούτως ώστε να μπορέσουμε να επανέλθουμε. Βλέπω και τις εικόνες που έχετε τώρα στην οθόνη της αγαπητής μας Αμοχώστου, που είναι στην καρδιά μας, και γι' αυτό μας πονάει όλο αυτό το γεγονός, όλη αυτή η κατάσταση που διαδραματίζεται μπροστά στα μάτια μας. Και δυστυχώς οι λεγόμενοι Ευρωπαίοι, το έχω πει ότι μας έχετε δυστυχώς μας έχετε οδηγήσει σε απόγνωση με την όλη σας συμπεριφορά, και αυτή δεν είναι η Ευρώπη που αναμέναμε. Εγώ ήμουν από τους πρώτους που είχα εναγκαλιστεί την ιδέα μιας ενωμένης Ευρώπης, αλλά τώρα η απογοήτευση του κυπριακού λαού και η θλίψη του από τη συμπεριφορά των Ευρωπαίων είναι πάρα πολύ μεγάλη. Και γι' αυτό το λόγο καλώ όλους τους Ευρωπαίους να δείξουν την αλληλεγγύη στον κυπριακό λαό και να σταματήσουν αυτές τις πράξεις, είτε είναι η κατοχή εδώ και 45 χρόνια περίπου, είτε είναι οι πράξεις του Τούρκου Προέδρου, που δεν του αξίζει ούτε κύριο να τον λέγω, συγγνώμη, αλλά τι να πω, είναι μια κατάσταση που δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε. Μάλιστα. Είναι πράγματι, πανερότατη, είναι μια κατάσταση η οποία έχει δημιουργήσει πάρα πολλά δυνατά συναισθήματα τουλάχιστον στους αμοχωστιανούς, οι οποίοι ανέμεναν πώς και πώς. Πώς του Μαρίνο έχω γράψει αυτή την επιστολή, γιατί κανονικά η Μητρόπολη μου θα έπρεπε να είναι στην Αμόχωστο. Και αυτή η θλίψη, όχι γιατί το κάνω εγώ για τον εαυτό μου, αλλά όπως ανέφερα και οι περιουσίες των ανθρώπων που είναι εκεί, να τις καταπατούν, να τις κατακρατούν, και να έρχεται ο κύριος αυτός να λέει να κάνει πικνίκ στην Αμόχωστο. Πού πηγαίνεις, κύριε? Πηγαίνεις στον πελοχώραφο του παππού σου? Από πού και ως πού? Και παραβαίνει όλες τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας,
όλο το διεθνές δίκαιο και κανείς δεν του λέει ούτε μια κουβέντα. Γιατί πρέπει να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντά τους τα οικονομικά με την Τουρκία. Διαρωτώ με και θα πρέπει να ακουστεί, μήπως δεν υπάρχει ηθική στην πολιτική? Γιατί αν υπάρχει ηθική, τότε δεν θα έπρεπε να συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο οι Ευρωπαίοι εταίροι μας. Φυσικά είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα αυτό που θίγεται, πανιερότατε, γιατί αφενός οι κινήσεις της Άγκυρας, αφετέρου οι κινήσεις των υπόλοιπων, είτε Ευρωπής είτε Αμερικής, οι οποίοι στα λόγια στέκονται κοντά στο πλευρό της Κύπρου, όμως στις πράξεις βλέπουμε να μην συμβαίνει οτιδήποτε όσον αφορά τουλάχιστον στις κυρώσεις της Τουρκίας. Όλων αυτών έχει ως συνέπεια σε αυτά που βλέπουμε σήμερα να γίνονται με την περίκληση στην Αμμόχωστον, με το να μπαίνει ο κύριος Ερντογάν για το πικνίκ, όπως είπατε κι εσείς, και όχι μόνο αυτόν, αλλά βλέπουμε ότι πλέον η Άγκυρα, αλλά και το ψευδοκράτος, η νέα κατοχική ηγεσία, φαίνεται σιγά σιγά να ανοίγει όλο και περισσότερα τμήματα της κατεχόμενης Αμμοχώστου. Από την άλλη, υπάρχει και αυτόν το θέμα με το περιουσιακό στα κατεχόμενα. Υπάρχει και το θέμα των περιουσιών που, όπως λένε οι κατοχικές αρχές, βρίσκεται στο ΕΦΚΑΦ. Και από την άλλη έχουμε και πάρα πολλά πολιτιστικά μνημεία εντός της περίκλεισης της Αμμοχώστου. Βέβαια, άλλωστε το γνωρίζετε ότι η ίδρυση της πόλης των Βαροσίων ήταν μετά την κατάληψη της μεσαιωνικής πόλης από τους Οθωμανούς Τούρκους, που ο χριστιανικός πληθυσμός αναγκάστηκε να βγει έξω από τα τείχη και να ιδρύσει την νέα πόλη, και βλέπετε ότι αντίστοιχα όπως έχουμε μέσα στη μεσαιωνική πόλη τον Άγιο Νικόλαο, τον Άγιο Γεώργιο, την Αγία Ζώνη, ξαναέκτισαν τις εκκλησίες τους μέσα στη νέα πόλη των Βαροσίων. Αυτό όμως, ας πούμε, στον Άγιο Γεώργιο τον Εξορεινό που πηγαίναμε και λειτουργούσαμε μέχρι τώρα, βεβαίως δεν γνωρίζουμε αν μας επιτρέψουν τώρα με το νέο κατοχικό ηγέτη, λόγω της αλλαγής της πολιτικής και της Άγκυρας και των ιδίων, αν θα μπορέσουμε να ξαναλειτουργήσουμε. Θα το δούμε Θεού θέλοντος όταν απαλλαγούμε από την πανδημία, ποια θα είναι η στάση τους, εάν θα συνεχίσουν να μας επιτρέπουν ή τουλάχιστον με μια λύση του Κυπριακού να μπορούμε να λειτουργήσουμε τις εκκλησίες μας όλες. Γιατί θα πω και πάλι, εγώ θαυμάζω τους πιστούς μας που όταν πηγαίναμε να λειτουργήσουμε σε μια κοινότητα, το πρώτο πράγμα που έκαναν οι κάτοικοι των κοινοτήτων ήταν η εκκλησία τους, να δουν σε ποια κατάσταση είναι. Και το αίτημα τους ήταν και είναι να διορθωθεί η εκκλησία, να συντηρηθεί για να μην καταστραφεί, και μετά σε δεύτερη μοίρα πήγαιναν να δουν το σπίτι τους. Γιατί εκεί μέσα στην εκκλησία έχουν όλες τις μνήμες. Είτε εκεί βαπτίστηκαν, είτε γιατί παντρεύτηκαν, γιατί εκεί πήγαιναν στην εκκλησία, εκεί ανδρώθηκαν πνευματικά. Και γι' αυτό τον λόγο στον Άγιο Γεώργιο τον Εξορεινό, που λειτουργούσε μέχρι το 1958 που έγινε τότε η καταδίωξη των χριστιανών από την μεσαιωνική πόλη, βλέπουμε ανθρώπους που μας λένε εδώ βαπτίστηκα, εδώ παντρεύτηκα. Αυτές όλες οι μνήμες δεν φεύγουν βεβαίως από τους μεγάλους. Τώρα να μην ανοίξουμε όλα τα θέματα, γιατί φαντάζομαι εσύ δεν θα πρόλαβες, είσαι νεαρός. Ναι. Οι νέοι μας απλώς από τις διηγήσεις δεν έχουν τις μνήμες που έχουμε εμείς που τα ζήσαμε αυτά